Διαμέρισμα 137 τετραγωνικά μέτρα Χαριλάου, Θεσσαλονίκη. Τιμή, 250.000 ευρώ. Όροφος, τέταρτος. Τύπος, διαμέρισμα. Τηλέφωνο, 2313-45672. Το διαμέρισμα είναι στη Χαριλάου, απέναντι από το πάρκο. Είναι κοντά σε στάση. Έχει 3 δωμάτια, σαλόνι, κουζίνα και 2 μπάνια. Όλα τα δωμάτια έχουν καινούριες ντουλάπες. Επίσης, έχουν μεγάλα μπαλκόνια με ωραία θέα. Στο σπίτι, μπορείτε να έχετε ζώα. Η πολυκατοικία είναι παλιά αλλά έχει πάρκινγκ. Η είσοδος είναι πολύ μεγάλη με ωραίο ασανσέρ. Στην είσοδο έχει έναν μεγάλο καθρέφτη. Η οικοδομή έχει κίτρινο χρώμα. Η περιοχή είναι πολύ ήσυχη. Μονοκατοικία 230 τετραγωνικά μέτρα. Ηράκλειο, Κρήτη. Τιμή, 300.000 ευρώ. Όροφος, Ισόγειο, πρώτος. Τύπος, μονοκατοικία. Τηλέφωνο, 2813-60341. Η μονοκατοικία είναι σε χωριό. Είναι καινούρια. Έχει 2 ορόφους και ασανσέρ. Όλοι οι χώροι είναι μεγάλοι. Έχει 4 δωμάτια, 2 μπάνια, μεγάλο σαλόνι και μεγάλη κουζίνα. Στον δεύτερο όροφο όλα τα δωμάτια έχουν μεγάλα μπαλκόνια. Έχει μεγάλο κήπο με πολλά δέντρα και όμορφα λουλούδια. Το σπίτι έχει φως, νερό και τηλέφωνο.